Η Αλίκη Βουγιουκλάκη ήταν η πρώτη Ελληνίδα ηθοποιός που έγινε κούκλα. Πώς ο Μίστερ Τζάμπο κατάφερε να την πείσει? Το πρόβλημα με τα μάτια και τα μαλλιά. Πώς έγινε η κατασκευή? Τη δεκαετία του 1960 η Αλίκη Βουγιουκλάκη διένυε μία από τις πιο εμπορικές και επιτυχημένες περιόδους της. Είχε συγκροτήσει το δικό της θίασο, ενώ παράλληλα πρωταγωνιστούσε στις ταινίες του Φίνου με μεγάλα εισπρακτικά ρεκόρ. Ήταν ένα πρόσωπο που οι επιχειρηματίες θα επιστράτευαν στις διαφημιστικές τους καμπάνιες. Η Βουγιουκλάκη πουλούσε και μπορούσε να κάνει μόδα οτιδήποτε της δινόταν να προωθήσει. Ωστόσο, η δημοφιλής ηθοποιός ήταν επιλεκτική. Την πρώτη συμμετοχή στη διαφήμιση την έκανε παράλληλα με τα πρώτα βήματά της στον κινηματογράφο. Τέλη δεκαετίας του 1950 έγινε το πρόσωπο της Φίξ, καλώντας το κοινό να πιει Φίξ κάνει καλό. Πέρασαν πολλά χρόνια, μέχρι το 1987, που η ηθοποιός δέχτηκε ξανά να γίνει το κεντρικό πρόσωπο στη διαφήμιση. Ενδιάμεσα, ωστόσο, η Βουγιουκλάκη είχε δεχτεί μια πρωτότυπη πρόταση να δημιουργηθεί κούκλα με το όνομά της και την εικόνα της. Η ιδέα άνοιγε στο ζεύγος επιχειρηματιών Γιώργο και Φιφί Βακάκη. Στα μέσα της δεκαετίας του 60, οι ιδιοκτήτες της βιομηχανίας El Greco είχαν ήδη κάνει επιτυχία με τα λούτρινα που πουλούσαν, και κυρίως με τους γούνινους σκύλους. Την περίοδο εκείνη όμως ανθούσαν στην ελληνική αγορά οι κούκλες του εργοστασίου Κεχαγιά. Η El Greco αποφάσισε και αυτή να φτιάξει κούκλες. Έπρεπε όμως να φέρει στην αγορά κάτι καινούριο και να πρωτοτυπήσει. Το ζεύγος Βακάκη πρότεινε στην Αλίκη Βουγιουκλάκη να γίνει το πρόσωπο της νέας επιχειρηματικής ιδέας. Πρότειναν στη δημοφιλή ηθοποιό να φτιάξουν μια κούκλα που θα έχει την εικόνα της, το όνομά της και θα διαφημιζόταν από την ίδια. Η Βουγιουκλάκη αρχικά, για να δεχτεί την πρόταση, είχε τεράστιες οικονομικές απαιτήσεις που δεν έγιναν δεκτές. Οι δύο πλευρές, ωστόσο, κατάφεραν να συμφωνήσουν σε μια δεύτερη διαπραγμάτευση. Δεν είναι γνωστό αν η ηθοποιός μείωσε τις απαιτήσεις της ή αν το ζεύγος Βακάκη δέχτηκε τελικά ότι ζητούσε η Αλίκη. Το εγχείρημα όμως πήρε σάρκα και οστά και η Βουγιουκλάκη έγινε η πρώτη ηθοποιός στη χώρα που έγινε κούκλα. Η El Greco διέθετε δύο εργοστάσια παραγωγής, ένα στη Γλυφάδα και ένα στη Ζάκυνθο. Κανένα από αυτά δεν είχε τα απαραίτητα μηχανήματα για την κατασκευή της κούκλας. Έτσι η El Greco απευθύνθηκε σε Ιταλική βιομηχανία για να δημιουργήσει την κούκλα με το πρόσωπο της Αλίκης. Στην ελληνική εταιρεία έγινε μόνο η συναρμολόγηση της κούκλας, δηλαδή η τοποθέτηση των πλαστικών κομματιών στο σώμα και το πρόσωπο. Ένα από αυτά τα στάδια ήταν να κολλήσουν τα μάτια πάνω στο πρόσωπο. Ακολουθούσε το γάζωμα των μαλλιών με ειδική μηχανή και το βάψιμο του προσώπου. Συγκεκριμένα τοποθετούσαν μια ειδική μεταλλική μάσκα πάνω στο πρόσωπο και το έβαφαν με τα κατάλληλα χρώματα. Ένας άλλος εργαζόμενος ασχολούταν με την κόμωση της κούκλας, που στη συγκεκριμένη περίπτωση έπρεπε να πετύχει το χτένισμα της Αλίκης Βουγιουκλάκη. Η κούκλα ήταν έτοιμη και της έλειπαν μόνο τα ρούχα. Η εταιρεία κάλεσε το διάσημο σχεδιαστή μόδας της εποχής, Ζαν Ντεσέ, για να δημιουργήσει ρούχα υψηλής ραπτικής για την κούκλα της Αλίκης. Ο Γιάννης Ντεσές ήταν διακεκριμένος σχεδιαστής εξ Αιγύπτου, με σπουδαία καριέρα στο εξωτερικό, και έντυνε την Ελληνίδα στάρ. Έτσι σχεδίασε αντίγραφα από τα ρούχα της ηθοποιού και κομμάτια που έμοιαζαν με τα φορέματα από τις εμφανίσεις της. Η κούκλα ήταν έτοιμη και κυκλοφόρησε στις αγορές το 1967. Τα κορίτσια τη λάτρεψαν και πέρασαν ατέλειωτες ώρες μαζί της. Έτσι η El Greco πέτυχε να μπει με δυναμικό τρόπο στην αγορά της κούκλας. Η πετυχημένη πορεία της ελληνικής βιομηχανίας παιχνιδιών ανακόπηκε το 1989, όταν το εργοστάσιο στη Γλυφάδα κάηκε σε πυρκαγιά. Τότε ο γιος της οικογένειας, Απόστολος Βακάκης, επέστρεψε από τις σπουδές του στο Λονδίνο και ανέλαβε τη διοίκηση της εταιρείας. Ο Απόστολος Βακάκης προσπάθησε να ανασυγκροτήσει τη βιομηχανία με τη βοήθεια της δεύτερης παραγωγικής μονάδας της El Greco, η οποία βρισκόταν στη Ζάκυνθο. Στο νησί έμεινε 3 χρόνια. Το 1985 ανέλαβε και επίσημα την προεδρία της El Greco. Σχεδόν 10 χρόνια αργότερα δημιούργησε τα Τζάμπο, με τη γνωστή πορεία στον χώρο του παιχνιδιού.